και δεν ξέρω τι να πω. Εκπρόσωπο τη φάση, πρόσωπο απάτη, λέω ακούω τόσες φωνές που λες. Μέσα στο μυαλό μου να δώσω χέρι βοηθείας στον συνάνθρωπό μου. Χρόνια πέρασαν εκεί, είμαι ακόμα εδώ και ευχαριστώ το Θεό που έχω ακόμα κολλητό ή έναν φίλο που πάντα θα με νοιάζεται, που παίρνει στο χαρτί και τα σπρέ του εκφράζεται. Μιλάμε χρώμα, γράφει για όνειρα, ολόγυρα. Μα δεν του φταίει γιατί είναι πάντα λογικός. Μα είναι άνθρωπος και δεν φοβάται το φως. Και αναρωτιέμαι πως να είναι τώρα ο Θεός με ένα κερί στην εκκλησία, πατέρας και πνευματικός. Για πες μου πως, χωρίς να έχω επιλογές να είμαι σωστός και ο δρόμος πάντα καθαρός. Γαλάζας ουρανός, μα έχει παντού προβλήματα. Δεν έχει μέσα, τρώει παντού κολλήματα. Μα τι μου λες, Θεό έχουμε τα χρήματα που τα συνθήματα. Ο κόσμος θα φωνάξει σπιτί, δουλειά και καλά τ' άλλα και χαράτσι. Στον καναπέ του θέλω νέο στο φραπέ του. Κι ανεργία, αηδία για τα δικά μου. Θέλω φορώ καπέλο και περπατώ μπροστά και συνεχίζω. Πάμε λοιπόν, θέλω κι εγώ τα χέρια σας ψηλά για να μπορούμε όλοι να διευνήσουμε γενιά όπως παλιά και ιστορικά ιδέα το πολυτεχνείο. Κόντρα στο κράτος, στην κλεψιά, στο παρακράτος. Μιλώ με πάθος γιατί είναι το μόνο που με νοιάζει. Μετρώ τις ώρες μας, δεν είχα τα λεπτά και τα χαράσμα. Δεν με νοιάζει καλοκαιριά, τι εστί και το χειμώνα. Συλλέω κάτσε δίπλα μου παρέα στον αγώνα. Σε ένα κόσμο που φοβάται το φως, ναι. Σε ένα κόσμο που φοβάται το φως. Χρονολόγος, Παναγιώτης, Νόρμη. Χρονολόγος. Σε ένα κόσμο που φοβάται το φως. Σε ένα κόσμο που φοβάται το φως. Λογικός να είμαι σωστός. Κι έτσι πάει, κι έτσι πάει. Για πες μου τι. Σε ένα κόσμο που φοβάται το φως. Μη φοβάσαι ρε. Χρονολόγος. Μάνα άκουσε με, δεν αντέχω τον κόσμο. Προτιμώ τη μοναξιά να κάνω βόλτες στον δρόμο. Να έχω μουσική, μικρόφωνο και σπρέι στο χέρι. Να έχω φωνές, να έχω αναμνήσεις, να ζω σε ξεχασμένα μέρη. Όχι, δεν ήταν ποτέ αυτό το όνειρο μου. Όμως δεν είδα τίποτα να γίνεται για το καλό μου και το καλό σας. Ποτέ δεν σκέφτηκα μόνο εμένα. Όλοι τα πάντα κάναμε αίμα και ψέμα. Δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τι να πω. Χάνω δυνάμεις, μου έχει συμβεί σε όλους αυτό. Πιάνω μικρόφωνο, σπρέι, φωνάζω βοήθεια. Θέλω να είμαστε όλοι ίσοι, να λέμε την αλήθεια, να παλεύουμε όλα τα άδικα. Το κλάμα μας να κάνουμε γέλιο και σάτυρα. Να προσπαθούμε όλοι κάτι να δημιουργούμε. Αν θέλουμε τον εαυτό μας να βρούμε, μπορούμε. Όχι μόνοι μας, όλοι μαζί. Αν θέλουμε να λέμε αυτό που ζούμε ζωή. Έχω ιδέα που κινείται αντίθετα. Με σκοτώνει και ζω ό,τι δεν ήθελα. Μοιάζει να φταίω τελικά που ζω με πάθος. Πηγαίνω κόντρα στο ρεύμα και μοιάζει λάθος που έτσι υπάρχω. Μα δεν με νοιάζει όσο ο κόσμος φοβάται να αλλάξει. Μοιάζει λάθος που πιάνω τα μικρόφωνα. Καλύτερα για εσάς να μην έλεγα τίποτα, αφού οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν. Κι όσοι μιλά πολύ, πιο πολύ σωπαίνουν. Δεν βρίσκω λόγο να με νοιάζουν τα λεφτά, τα υλικά αγαθά. Τι να τα κάνω όταν δεν είμαστε καλά. Σας αγαπάω όλους κι ας φαίνομαι τρελός. Ζητώ συγγνώμη μάνα. Η αλήθεια είναι πως δεν θέλω να πεθάνω. Κι ας μου είχε περάσει πολλές φορές αυτή η ιδέα από το μυαλό μου. Είναι που δεν μπόρεσα ποτέ να καταλάβω αυτόν τον κόσμο. Ίσως να φταίω κι εγώ σ' αυτό. Ίσως να φταίω κι εγώ σ' αυτό.